Σήμερα επιτέλους είναι η πρώτη μέρα που να ξεκινήσουμε να κάνουμε την ξύλινη καλύβα πάνω στο βουνό. Σε αρκετό καιρό να πάμε στο βουνό. Σίγουρα η κατάσταση εκεί πάνω πρέπει να είναι λίγο χάγια. Οπότε εμείς να πάρουμε σίγουρα μηχανή για τα χόρτα, επειδή σίγουρα να χρειαστεί να τα κόψουμε πρώτα πριν ξεκινήσουμε. Πάμε σε αρκετό καιρό να πάεις, μεγαλώνουν τα χόρτα. Στο βουνό βρέχει πολλά περισσότερο. Είναι συνέχεια το πρόβλημα. Οπότε πρέπει να πάμε να κόψουμε τα χορτά και να πάρουμε μαζί μας τα ξύλα σήμερα να ξεκινήσουμε να ανοιχτήσουμε την ξύλινη καλύβα. Επιτέλους. Σήμερα έχουμε 9 του Μάη, νομίζω. 9 του Μάη σήμερα. 9 του Μάη ξεκινούμε την. Θα δούμε πότε να την τελειώσουμε. Πάνω. Ναι, ρε, σε πάνω να φύγω. Που πάνω να τα βάλουμε. Α, που πάνω. Που πάνω πώς να τα βάλουμε, Που πάνω πώς να τα βάλουμε. Που πάνω. Που πάνω. Από πάνω θα τα βάλουμε. Πολλά μακριά. Εντάξει. Πάμε να ξεκινήσουμε. Όλη χόρτα. θέλεις ζώνη. Εύκολα τι. Α, να βάλεις την κάμε. Φτιάξες με. Φέρ την κάμερα.
Άρα στη γύρα, όχι πολύ. Κρέμονα μου. Να είσαι έτοιμος. Άι κάτω στείλω με το βαστόρι. Καλό. Μόλις το φακιάς. Ναι, ναι. Bravo. Óchame, óchame. Óchame.